Κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα σας έχουμε κάτι πάρα πολύ διαφορετικό και πολύ ενδιαφέρον. Καλώς ήρθατε στο σημερινό μας επεισόδιο, λοιπόν. Είμαι ο Νοήμων και έχουμε μαζί μας τον Pick Up Man. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ τον Νοήμωνα για την πρόσκληση σε αυτό το super επεισόδιο. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τι πράγμα? Για MLTRs. MLTR και MLTR Management. Ένα θέμα το οποίο ενδιαφέρει κάμποσους και είτε πραγματικά είτε εγκυκλοπαιδικά, αλλά σίγουρα έχει ένα πολύ μεγάλο μυστικ. Πολλοί αναρωτιόνται πώς γίνεται αυτό το πράγμα, πώς μπορείς να διαχειρίζεσαι δηλαδή την ίδια χρονική περίοδο πολλές διαφορετικές σχέσεις, long-term relationship. MLTR σημαίνει αυτό ακριβώς το πράγμα για όσους δεν ξέρουν την ορολογία, Multiple Long-Term Relationships. Τι θα πούμε λοιπόν σήμερα, από πού να ξεκινήσουμε, από πού να πρωτοξεκινήσουμε? Ναι, έχει πολύ πράγμα. Θα έλεγα να ξεκινήσουμε από το πιο fundamental, το οποίο σε κάθε topic για μένα είναι το mindset, το οποίο πρέπει να έχεις, δηλαδή το belief system. Ποιο είναι το set of beliefs που πρέπει να έχει κάποιος για να ξεκινήσει κάτι τέτοιο? Κοίταξε, γενικότερα έχουμε δύο ειδών νοοτροπίες. Αυτό που λέγεται blue pill και red pill, όπως από το Matrix. Ακριβώς. Το blue pill είναι το παραδοσιακό που προσπαθεί το Hollywood και ο κοινωνικός προγραμματισμός να μας πείσει ότι υπάρχει. Το red pill είναι αυτό που ελπίζω ότι έχουμε εμείς που κάνουμε αυτή την εκπομπή και όσοι ακούνε το επεισόδιο. Άπαξ και υπάρχει το red pill και δεν έχεις φάει το παραμύθι ότι πρέπει να είσαι με μια γυναίκα και ότι η γυναίκα αυτή είναι σύντροφος στη ζωή σου και ότι τα πράγματα θα πάνε... Ότι είναι η βασίλισσά σου. Ότι μπράβο. Και όλα αυτά. Νομίζω ότι από εκεί και πέρα το θέμα του mindset είναι σχετικά απλό. Εκεί που δυσκολεύει είναι στο ότι πολλοί κόσμος πιστεύει ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πιο πολύ ένα arbitrary, αυθαίρετο mental block που... Σαν limiting belief. Ένα limiting belief, αυτό ακριβώς. Και το έχω ακούσει από πολύ κόσμο. Δηλαδή να μου λέει, μα καλά, εγώ μία έχω και μου τα πρίζει. Πώς να έχω 4, ας πούμε? Λοιπόν, και εδώ είναι μια πολύ πολύ βασική αρχή που πιστεύω εγώ, ότι το MLTR management ξεκινάει νωρίς. Ξεκινάει πάρα πολύ νωρίς. Στα πρώτα interactions, ουσιαστικά. Ιδανικά, πριν ουσιαστικά γνωριστείτε, σε αρνητικό χρόνο, όπως μας λέει ο Slick. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μέσω του placebo που σου κάνουν οι φίλοι σου και μέσω του social proof το οποίο βλέπει η κοπέλα. Αυτό το πράγμα λοιπόν τις ξεκαθαρίζει χωρίς να χρειαστεί να γίνει κάποιο verbal interaction το γενικότερο frame της όλης εντός εισαγωγικών σχέσης που θα δημιουργηθεί. Ποιος είσαι και με τι όρους παίζεις, ας πούμε. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Τώρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να μην γίνει verbal στην αρχή. Δηλαδή, δεν μπορεί να της πεις εγώ παίζω έτσι και παίζω με 20 γυναίκες κτλ. Όπως λέει ο Πανταζής, σαν και εσένα έχω άλλες 10. Αν και το αφιερώνουμε πολύ συχνά σε γυναίκες αυτό το τραγούδι. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να γίνει όμως είναι από την αρχή να καταλάβει, παρακολουθώντας το lifestyle σου και μαθαίνοντας για σένα, ότι δεν είσαι ο τύπος του Omega ή του Beta Provider. Από εκεί και πέρα, άπαξ το έχει καταλάβει αυτό, υπάρχει ένα πολύ ωραίο screening process το οποίο γίνεται πριν αποδεχτεί η κοπέλα οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, αν δεν το γουστάρει αυτό, φεύγει. Να σου πω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα που μας είχε συμβεί πριν από 2 χρόνια με τον Μάρλοου. Έχει γνωρίσει μια κοπέλα, νομίζω, από speed dating και κάνουν μετά το στάνταρ σκηνικό. Κανονίζομαι μια παρέα με 5-6 κοπέλες και μας τους 2 εκεί και την καλεί εκεί. Έρχεται η κοπέλιτσα λοιπόν, βλέπει ότι ο Μάρλοου, ο οποίος είναι ένα εμφανίσιμο παιδί με σχετικά ντροπαλός, δεν τον έλεγε ότι είναι πολύ extrovert, ας πούμε. Βλέπει ότι έχει και άλλες φίλες, ότι έχει και φίλους, ότι έχει ένα lifestyle κτλ. Κάθεται 10 λεπτά στη γωνίτσα της, παίζοντας με το κινητό και μετά μας λέει: παιδιά, χάρηκα πάρα πολύ, πρέπει να φύγω. Μάλιστα. Οπότε φιλτραρίστηκε από μόνη της. Φιλτράρεται από μόνη της. Γιατί αυτή δεν μου φάνηκε περίεργο με αυτό το πράγμα. Η γυναίκα έψαχνε σε εκείνη τη φάση, είτε γενικότερα είτε από το συγκεκριμένο άνθρωπο, τον είχε δει σαν beta παύλα omega provider. Είδε ότι δεν μπορεί να έχει αυτό το πράγμα. Βασικό χαρακτηριστικό του beta ή omega provider είναι ότι δεν έχει επιλογές. Όταν βλέπει ότι ο άλλος έχει φίλους και επιλογές και γυναίκες γύρω-γύρω, με τις οποίες υπήρχε pre-selection, υπήρχε άνεση στο κοινό και σε όλα αυτά τα πράγματα, λέει: σηκώνομαι και φεύγω. Οπότε λοιπόν πρέπει να σε δεις σαν ένα high value male, γιατί αλλιώς θα σε βλέπει μόνο σαν beta provider, το οποίο δεν σου δίνει εσένα την ευελιξία για να μπορείς μετά να έχεις MLTR. Ωραία. Ιδανικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι
δεν μπορείς με τρόπους να το γλιτώσεις αργότερα, αλλά ξέρεις τι είναι, σαν να έχεις σπάσει ήδη το χέρι σου και να θέλεις να το βάλεις. Ναι, θα φτιάξει, αλλά δεν είναι καλύτερα να μην σπάσει εξ αρχής. Καλύτερα να είσαι proactive δηλαδή. Ναι, σίγουρα proactive. Και όλα αυτά τα λέμε πριν γίνεις, before you get physical που λένε, πριν γίνει ας πούμε σεξ ή πριν γίνει κάτι παραπέρα μεταξύ σας. Από πριν. Ωραία. Δηλαδή να τα ξέρει από πριν. Τη στιγμή της πρώτης φοράς που γίνεται το σεξ είναι ουσιαστικά μια καταλυτική ας πούμε Εντελώς, στιγμή. ναι. Άρα αφού γίνει αυτό το πράγμα, μετά υπάρχει λίγο, μπορεί να υπάρξει και verbal ας πούμε συζήτηση πάνω στο θέμα. Κοίταξε, εγώ δεν το κάνω αυτό. Γενικά κρατάω, όπως σου είπα από την αρχή, σαν μέρος του lifestyle μου, μία λογική η οποία λέει είμαι πολύ busy, ασχολούμαι με πολλά πράγματα, τα οποία ποτέ δεν ξέρει η άλλη ποια είναι, δηλαδή θα ξέρει κάποια, μπορεί να ξέρει μία από τις δουλειές μου, μία από τις επιχειρήσεις μου, μία από τις ενασχολήσεις μου ή δύο, αλλά μονίμως επίτηδες θα ακούει και άλλα άτομα, άλλα ονόματα, άλλους ανθρώπους που δεν τους ξέρει. Άρα είναι subcommunicated. Ναι. Ουσιαστικά. Λες, είμαι πολύ busy, βρίσκομαι με πολλούς ανθρώπους κάθε μέρα και όλα αυτά πριν γίνει κάτι. Το επόμενο πάρα πολύ σημαντικό πράγμα που πραγματικά μπορώ να σου πω ότι από ό,τι έχω παρατηρήσει από φίλους και συνεργάτες, ίσως και το 70-80% του κόσμου να την πατάει εκεί, είναι το managing των expectations. Και εδώ ρίχνω την ευθύνη, συνήθως ρίχνουμε την ευθύνη στις γυναίκες, έτσι δεν κάνουμε. Ναι, Εδώ τη ρίχνω στους άντρες, full. Δηλαδή τι γίνεται τώρα. Γνωρίζει ας πούμε ο Λευτέρης τη Μαρία, ενθουσιάζεται τις πρώτες μέρες και αρχίζει να τη βλέπει Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Άλλη εβδομάδα, Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Κάποια στιγμή λοιπόν αρχίζουν να κάνουν σεξ, μετά από 2-3 εβδομάδες, δεν είναι ότι ξενερώνει αυτός, αλλά δεν μπορεί να κρατήσει ένα συνεχόμενο τέτοιο πράγμα και να έχει την υπόλοιπη ζωή του, θέλει να κρατήσει πίσω. Ναι, αλλά τώρα πια το κοριτσάκι έχει μάθει έτσι. Έχει μπει το νερό στα βλάκια. Ναι, έχει μάθει έτσι. Ξέρει ότι έχει 5 μέρες από τις 7 της εβδομάδος από αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, πέρα από αυτό, πέρα από το ότι αυτό από μόνο του τον βάζει τον άλλον τον κακομοίρη σε beta provider, δηλαδή ήρθε όλος και μπήκε, εδώ λέει beta provider, εδώ θα μπούμε. Πέρα από αυτό, είναι και πολύ άδικο και πάρα πολύ δύσκολο σε επίπεδο ανθρώπινης φύσης να το κάνεις, να το διορθώσεις αυτό. Σου πω τι εννοώ. Πες ότι πήγαινε σε μια εταιρεία και έλεγες θέλω να με προσλάβετε. Πάρα πολύ ωραία να σας προσλάβουμε. Σας λέει ο άλλος, ο μισθός σας είναι 1.000 ευρώ. Τον πρώτο μήνα λοιπόν σου δίνουν τα 1.000 ευρώ. Αυτά που συμφώνησες. Το δεύτερο μήνα σου δίνουν τα 1.000 ευρώ. Τον τρίτο μήνα, επειδή έτσι γουστάρουνε, ξαφνικά, χωρίς να ενημερωθείς καθόλου κτλ., στο ρίχνουν στα 500. Τον επόμενο μήνα πάλι στα 500. Ποια είναι η αντίδραση που θα έχει ο τυπικός άνθρωπος εκεί πέρα? Θα ήταν outrage. Είναι δηλαδή το ψυχολογικό αυτό. Ναι. Να σου παίρνω κάτι. Αν από την αρχή σου είχαν πει 500 ευρώ έχουμε σαν budget και σου είχε δοθεί σε ένα επιλογή, ναι ή όχι, είναι πάρα πολύ πιθανό αν η δουλειά ήταν ενδιαφέρουσα και δεν ήταν πάρα πολύ σκληρή, αλλά ήταν challenging και σε ενδιέφερε το όλο θέμα, να το έκανες. Λοιπόν, αν όμως σου έχουν πει 1.000 και ξαφνικά σου δίνουν 500, γίνεται πολύ πρόβλημα αυτό. Άρα να μην αλλάζουμε κατά τη διάρκεια. Πρέπει να είμαστε solid από την αρχή. Ναι, και αν αλλάξεις λίγο, θα αλλάξεις λίγο προς το παραπάνω και μόνο σαν έξτρα δώρο, ας πούμε, σαν μπόνους. Δηλαδή είναι πάντα καλύτερα να ξεκινάς με ένα χαμηλό μισθό συν μπόνους ανάλογα με τη συμπεριφορά, παρά με ένα υψηλό και να το μειώνεις αυθαίρετα. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο συνηθισμένο λάθος. Και είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το ελέγξεις. Γιατί όταν βλέπεις ότι σου αρέσει μια γυναίκα και ανταποκρίνεται, θες να τη δεις, θες να την ξαναδείς, αν μη τι άλλο, για να τη δέσεις, να την κλείσεις, να τη βάλεις στο ρόστρο σου, ας πούμε, στη λίστα σου, αλλά πρέπει αυτό το πράγμα να γίνει με συγκεκριμένους τρόπους για αργότερα, για να έχεις την ευελιξία αργότερα σε αυτό το πράγμα. Αυτό πιστεύω. Οκ. Μια ερώτηση που ήθελα να κάνω ήταν σχετικά με το structure, με τη δομή που μπορείς να ακολουθήσεις. Δηλαδή, μπορεί να έχεις μια συγκεκριμένη κοπέλα που είτε σου αρέσει περισσότερο και να είναι primary, είτε να έχεις πολλές οι οποίες να είναι στο ίδιο level, ας πούμε. Υπάρχει κάποια προτίμηση δικιά σου, ας πούμε, τι έχεις δει? Κοίτα, εγώ θα σου πω τη δική μου προτίμηση. Εμένα μου αρέσει να έχω πολλά LTRs. Δεν είμαι fan του να έχω fuck buddy. Γιατί είμαι και σε μια ηλικία πια που δεν με πολύ απασχολεί απλά το να κάνω σεξ. Θέλω να υπάρχει και μια συναισθηματική σύνδεση με την κοπέλα. Αυτό σημαίνει ότι θέλω μόνο μία κοπέλα. Αλλά θέλω να υπάρχει μια συναισθηματική σύνδεση. Το structure το οποίο χρησιμοποιώ εγώ
είναι ότι έχω μονίμως μία primary με την οποία υπάρχει η μεγαλύτερη σύνδεση και συνήθως από 2 έως 3-4 maximum ακόμα, το που είναι λίγο λιγότερο. Αλλά πάντα υπάρχει μία με την οποία θέλω να υπάρχει τουλάχιστον μία με την οποία είναι πιο δυνατά τα πράγματα. Και είναι αυτή που σου δίνει το μεγαλύτερο fulfillment, ας πούμε, η συνύπαρξη μαζί της. Κάτσε να σκεφτώ τη λέξη. Ο τρόπος με τον οποίο αναγνωρίζω ποια είναι από αυτή είναι με ποια θα ήθελα, ας πούμε, να πάω διακοπές ή να πάω ένα ταξίδι. Είναι το τεστάκι δηλαδή. Είναι το τεστάκι για μένα, όχι το να πάμε να δούμε αν τα βρίσκουμε. Να σκεφτείς με ποια θα μπορούσες. Με ποια θα ήθελα να πάω. Να πας. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Και αυτό πολλές φορές δεν έχει καμία σχέση με το πόσο όμορφη είναι η κοπέλα ή με το πόσο καλή είναι κτλ. Δηλαδή θυμάμαι ότι πριν από μερικά χρόνια που είχα μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα, δεν ήθελα να πάω να κάνω κάτι τέτοιο μαζί της. Δηλαδή σκεφτόμουν ότι ήθελα να δω τη Βενετία γενικότερα και παρόλο που είχα αυτή την κοπέλα, λέω θα πάω κάποια άλλη στιγμή στο μέλλον. Μετά, όταν βρέθηκε μία άλλη που το αισθανόμουν αυτό το πράγμα, πήγαμε και γυρίσαμε όλο τον κόσμο μαζί. Οπότε το structure το οποίο χρησιμοποιώ εγώ είναι αυτό. Από εκεί και πέρα, ο καθένας έχει την ελευθερία να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε θέλει. Η primary ζητάει λίγο περισσότερα γενικότερα. Και τις δίνεις λίγο περισσότερα. Και τις δίνεις και λίγο περισσότερα. Δηλαδή, όταν υπάρχουν οποιοδήποτε είδους resources, πρώτα θα είναι η επιλογή αυτή και μετά οι υπόλοιπες κοπέλες. Ωραία, πολύ ωραία. Άρα ανέφερες μία primary και 3 με 4 secondaries. 2 με 4. 2 με 4. Άρα εκεί τίθεται ένα θέμα μέχρι που μπορείς να φτάσεις, ας πούμε. Ναι. Πριν αρχίζει να ξεφεύγει, ας πούμε, η κατάσταση Ναι. και πριν αρχίζει να σε πηγαίνει πίσω σε άλλους τομείς. Μέχρι πού πιστεύεις μπορεί να φτάσει ο αριθμός? Κοίτα, τώρα αυτό είναι πάρα πολύ σχετικό γιατί εξαρτάται σε τι φάση της ζωής σου βρίσκεσαι επαγγελματικά. Δηλαδή, αν είσαι σε φάση που χτίζεις κάτι μανιωδώς και θες πάρα πολλές ώρες για δουλειά και να έχεις την ησυχία σου και το κεφάλι σου ήσυχο, είναι τελείως διαφορετικό. Να έχεις και μόνο μία, ας πούμε, να είσαι προσιλωμένος σε άλλα πράγματα. Είναι τελείως διαφορετικό με το αν ζει κάποιος ένα Tim Ferriss lifestyle με 4-hour work week και τέτοια. Για μένα προσωπικά που δεν έχω τα τελευταία χρόνια δουλειά που να μου παίρνει πολλές ώρες σε καθημερινή βάση, έχω δει ότι το 3 με 4 είναι το ιδανικό. Ωραία. Εκεί. Για να έχω... Όταν μπαίνω σε κάποιο project, κόβω από όλες χρόνο. Ενημερώνονται κανονικότητα ότι υπάρχει κάποιο project μεγάλο και φαίνεται η διαφορά δηλαδή με το ότι απλά της καθημερινότητας με το όταν έχω ένα project. Ενημερώνονται όλες και το ίδιο πράγμα συνεχίζει. Ωραία, άρα χρονικά, ας το πούμε, πόσο συχνά είναι θεμιτό να βλέπεις την κάθε μία? Κοίτα, την primary συνήθως τη βλέπω 2 φορές εβδομάδα. Της secondary πολύ πιο σπάνια. Δηλαδή, από 1 φορά τη εβδομάδα, 1 φορά στις 10 μέρες, 1 φορά στις 15 μέρες. Εκεί. Με ποιο τρόπο το δικαιολογείς αυτό το πράγμα είναι, θα το πούμε παρακάτω, αλλά αυτά είναι τα logistics της όλης υπόθεσης. Ωραία, οπότε έχεις δει μέσα από εμπειρία κάποια tips, ας πούμε, για time management και πώς μπορείς να το ελέγξεις όλο αυτό, κάτι specific? Full, πάρα πολλά. Και αυτά πιστεύω ότι θα είναι και τα πιο χρήσιμα για τους ακροατές μας. Λοιπόν, το πρώτο θέμα, το πρώτο που είπαμε είναι το ότι πρέπει να κάνουμε manage το expectations. Δηλαδή, δεν σημαίνει να φτάνεις στο άλλο άκρο, να μην την ακούς ποτέ όταν θέλει να σου πει τον πόνο της ή κάτι ή να μην υποστηρίξεις, αλλά σίγουρα εγώ το κόβω από την αρχή. Όταν αρχίζει να μου λέει βλακίες για οτιδήποτε, τις λέω πολύ ξεκαθαρά. Να σου πω, φίλες, δεν έχεις. Γιατί τα λες σε μένα αυτά? Επίσης, από την αρχή χρησιμοποιώ μια πολύ συγκεκριμένη ατάκα, η οποία λέει, όταν μου μιλάει ωραία γυναίκα, εγώ ακούω τσιου τσιου. Ωραία. Το οποίο είναι κοπλιμέντο και νεγ μαζί. Δηλαδή, επειδή τη λες, είναι σαν να τη λες ωραία γυναίκα, αλλά περνάς ότι ακούς τσιου τσιου, αλλά το ακούς επειδή είναι ωραία γυναίκα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν. Βραχικυκλώνει λίγο, δεν μπορεί να σου την πει. Γιατί τι εννοείς, με είπες ωραία γυναίκα, γιατί άμα στα χώσει κιόλα, εγώ θα της έλεγα, τι εννοείς, δεν μίλησα για σένα. Δηλαδή, παίρνει πολύ παιχνίδι αυτό το πράγμα. Με αυτόν τον τρόπο μαθαίνει να μην σταπρίζει. Το άλλο είναι ότι δεν απαντάω πάντα τα τηλέφωνα. Συνήθως δεν απαντάω τα τηλέφωνα. Ειδικά αυτή τη στιγμή, δηλαδή, αν σκεφτώ από τα LTR μου αυτή τη στιγμή, στις 2 από τις 3 απαντάω ένα τηλέφωνο στα 3. Και αυτό γινότανε από την αρχή. Δεν έγινε μετά από 1 χρόνο. Δηλαδή γινόταν από την αρχή. Δεν απαντούσα και έπαιρνα μετά όταν με βόλευε εμένα. Παράδειγμα, επειδή κοιμάμαι βραδινές ώρες, αργά το βράδυ και ξυπνάω νωρίς το μεσημέρι, αργά το πρωί, ρε παιδί μου, 12-1 η ώρα,
Εκείνες τις ώρες το τηλέφωνο είναι χαμηλωμένο. Ό,τι και να γίνει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ξέρουν ότι θα δω το μήνυμα και όταν μπορέσω θα πάρω τηλέφωνο. Αυτό που έχει γίνει από την αρχή και παίρνεις μετά τηλέφωνο, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ως τώρα δεν έχω συναντήσει κανένα, να σου πω την αλήθεια. Άρα ουσιαστικά γίνονται trained κατά μία έννοια ότι δουλεύει έτσι το σύστημα. Μα με κάθε άνθρωπο που γνωρίζεις, Ναι. γίνεσαι trained στη συνύπαρξη μαζί του. Το όλο θέμα είναι να μπει ένα σωστό και frame που να δουλεύει για όλους. Το πολύ σημαντικό θέμα που είπα και πριν είναι τα projects. Δηλαδή, ότι όλο μιλάς για διαφορετικά project που κάνεις, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς, τα οποία κάνουν involve πολλούς ανθρώπους, με τους οποίους βρίσκεστε πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ, γιατί πολλοί από αυτούς δουλεύουν το πρωί και το μεσημέρι, οπότε μπορεί να βρεθείτε μόνο απόγευμα και βράδυ. Και αυτό γίνεται στρατηγικά για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα, κάποια στιγμή μπορεί να έχεις project και να μην χρειάζεται εκείνη τη στιγμή ξαφνικά να αλλάξει το status quo. Δηλαδή είναι κανονικά, είναι σαν τα κουτάβια, είναι όπως τα μάθεις. Κανονικότατα. Αν το μάθεις να χέζει εκεί, θα πηγαίνει, θα τα κάνει εκεί πέρα. Και δεύτερο είναι ότι με αυτόν τον τρόπο έχεις το χρόνο σου να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Είναι πολύ σημαντικό να μπορέσεις να αποδεσμεύεις μεγάλα μέρη του χρόνου σου και από τη συνύπαρξη με την μεμονωμένη κοπέλα και από τον έλεγχο. Δηλαδή, αν εγώ έχω μια κοπέλα σπίτι μου και με παίρνει η primary 10 η ώρα και εγώ έχω ένα range 9 με 3 με την άλλη και η άλλη περιμένει ότι 10 η ώρα θα απαντήσω το τηλέφωνο, Ναι, και επί 5 ώρες παίρνει και δεν απαντάω και δεν το έχει συνηθίσει αυτό το πράγμα, υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, για να μην το παίζω και τέλειος, 2 φορές τα τελευταία 5-6 χρόνια που είχα αφήσει να πάει λίγο παραπέρα αυτό το πράγμα, πραγματικά μου δημιούργησε πρόβλημα. Και το πρόβλημα που δημιούργησε, επειδή στο τέλος έτσι κι αλλιώς θα χωρίσεις κάποια στιγμή, έτσι, δεν είναι το αν θα χωρίσεις ή όχι το πρόβλημα, είναι ότι τον καιρό που ήμασταν μαζί μου χάλαγε την ψυχολογία. Οπότε Αυτό το πράγμα. Πρέπει από την αρχή να το κάνεις έτσι. Ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν θα το αναφέρεις πιο κάτω, αλλά μια ερώτηση που σίγουρα θέλω να σου κάνω είναι το αν γνωρίζει η μία για τις υπόλοιπες, είτε ας το πούμε implicitly είτε explicitly. Όχι. Δεν γνωρίζει μία για την άλλη explicitly, σίγουρα. Γιατί όταν γνωρίζει explicitly, τη φέρνεις σε κόντρα με τον εγωισμό της, όχι με τίποτα άλλο. Όλες όμως μου έχουν πετάξει από εδώ και από εκεί ότι ξέρουν ότι πάω και με άλλες. Αλλά εγώ αυτό που έχω δει είναι ότι λένε ότι είναι ok εφόσον αυτή είναι η αγαπημένη μου. Α, μάλιστα. Κατάλαβε, my favorite one από τις υπόλοιπες. Λοιπόν, το οποίο έχοντας διαβάσει τις τελευταίες μέρες και το Sex and Rank, αυτά που είχα αποστάρει κιόλας, είναι πολύ συμβατό με αυτό που είχα δει εκεί πέρα. Οπότε όχι, δεν ξέρουν. Τώρα κοίταξε, υποψίες υπάρχουν. Επειδή είμαι και λίγο κάφρος μερικές φορές, τις βγάζω και μαζί έξω σε παρέες. Έχω φωτογραφίες που τις έχω βάλει και έχουν φιληθεί μαζί και γελάμε πολύ. Άρα ουσιαστικά το πουσάρεις μέχρι το σημείο πριν να θίξεις, ας πούμε, τον εγωισμό τους. Ναι. Δεν θες το πράγμα, γιατί έχω δει γενικότερα στη ζωή μου και δεν μιλάω καθόλου για θέματα game, ότι όταν τον άλλον το βάλεις αντιμέτωπο με τον εγωισμό του, είναι ικανός να καταστρέψει όλη του τη ζωή προκειμένου να μην θυχτεί ο εγωισμός του. Στο κάτω-κάτω δεν χρειάζεται κιόλας. Δηλαδή, δεν χρειάζεται, είναι σίγουρο. Negative feelings δεν νομίζω ότι χρειάζονται σε αυτή τη φάση. Το άλλο το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό είναι να μην έχετε μόνο κοινούς φίλους. Δηλαδή, όπως μανατζάρουμε σε επίπεδο πρόβλημα διαφορετικά tribes, ας πούμε, και πάμε τη μια εβδομάδα τους μεν, την άλλη εβδομάδα τους δε κτλ. Έτσι ακριβώς γίνεται και εκεί. Σίγουρα πρέπει να έχεις κάποιον φίλο ή φίλη, τον οποίον να μην τον συμπαθεί, να μην τον συμπαθεί ή την συμπαθεί, ή να της πεις ότι δεν τη συμπαθεί εκείνος. Για αυτόν τον τρόπο λοιπόν, ας πούμε ότι έχω το φίλο μου τον Γιώργο που δεν συμπαθιούνται, σήμερα θα βγούμε με τον Γιώργο. Α, ωραία, πού θα πάμε? Έλα ρε μωρό, αφού ξέρεις τώρα με τον Γιώργο, δάστο. Πάμε να βγούμε αντροπαρέα. Σαν πρόσχημα δηλαδή, ουσιαστικά. Ναι. Λοιπόν, συν το ότι έχει και ένα συνήθως καλό αυτό το πράγμα για τον Γιώργο, το ότι προσπαθεί να τον καλοπιάσει γνωρίζοντας του κοπέλες εκείνη. Σκεφτόμενοι ότι άμα βρει κάποια δικιά του φίλη, θα γίνεται παρεούλα, θα δέσει και θα βγαίνετε μαζί παρέα. Ωραία. Άλλο πολύ χρήσιμο πράγμα είναι το θέμα της οικογένειας. Το οποίο, κοίταξε, το σκεπτικό μου είναι γενικότερα στο game ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε τα social conventions υπέρ μας. Okay. Δηλαδή,
άμα δείξει από την αρχή ότι έχει μια καλή σχέση με την οικογένειά σου, με τα αδέρφια σου, με τα ξαδέρφια σου, με όλα αυτά τα πράγματα, και λες, βγαίνω με τις ξαδέρφες μου. Εγώ, ας πούμε, το λέω πάρα πολύ. Βγαίνω με τις ξαδέρφες μου. Βγαίνω με τον αδερφό μου. Θα βγούμε σήμερα με τους γονείς μου. Και αυτό το πράγμα γίνεται ξεκάθαρα ότι είναι οικογένεια. Τι δουλειά έχεις, δεν έχεις καμιά δουλειά. Δεν μπορεί η άλλη να σου πει, όχι, θα έρθω κι εγώ μαζί με τους γονείς σου. Ειδικά τα πρώτα χρόνια δηλαδή. Είναι πολύ awkward. Είναι πάρα πολύ awkward. Δηλαδή φαίνεται πάρα πολύ νιντίλα και try hard από τη δική της τη μεριά. Με αυτόν τον τρόπο έχεις διαφορετικές παρέες μέσω του αδερφού σου, της οικογένειάς σου, που δεν μπαίνει εκείνη. Και όποτε άμα σε ρωτήσει ποτέ για καμιά από τις κοπέλες, φίλοι του αδερφού μου είναι. Κάτι παίζει νομίζω μεταξύ τους. Κιόλας. Ωραία. Να δούμε λίγο πιο specific για τη συμπεριφορά σε social events. Τέλεια. Αυτό ακριβώς θέλω να πω και εγώ τώρα. Πάμε. Λοιπόν, τα PDAs. Public Displays of Affection, ναι. Δηλαδή τα χεράκια, αγκαλίτσες, φυλάκια και όλα αυτά τα ωραία πραγματάκια. Τα αγαπημένα μας. Ναι, τα αγαπημένα μας. Λοιπόν, γενικά τα αποφεύγουμε αυτά τα πράγματα. Κάνουμε δύο τρόπους. Για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα, αλλά για να φαίνεται το pre-selection, χωρίς όμως να φαίνεται ότι είσαι εσύ με αυτή την κοπέλα, στην τέτοια καλά, χρησιμοποιώ ένα διπλό χτύπημα. Κατεβάζω το PDA από την κοπέλα που έχω μαζί, την primary, και ανεβάζω το κίνο με τις υπόλοιπες κοπέλες παρέας. Το οποίο σημαίνει ότι τις φέρνει σχετικά κοντά, και οπότε δεν μπορεί ο άλλος να καταλάβει τι γίνεται. Ναι, νομίζω και εγώ το ιδανικό είναι να μην μπορούν οι τρίτοι να καταλάβουν με ποια πηγαίνεις, ας πούμε, από όλες τις κοπέλες που είναι στην παρέα. Αυτό γίνεται για άλλο λόγο στην πραγματικότητα για μένα. Δεν γίνεται για το θέμα του MLTR management. Γίνεται για amogging απ' έξω. Δηλαδή, αν έχεις 3 κοπέλες μαζί και σε δουν να φιλιάσαι ξεκάθαρα με τη μία και να είστε χέρι-χέρι, λέει ο άλλος, πάρα πολύ ωραία, οι άλλες δύο είναι ελεύθερες, ορμάμε. Ούτε άδειες, ούτε τίποτα. Δεν μιλάμε τώρα για πρόβλημα, μιλάμε για έξω. Αν όμως σε βλέπουν ότι και με τις 3 υπάρχει άνεση, χέρι πιάνεστε, αγκαλιάζεστε, ψιλοπαίζετε κτλ. Εκεί δεν ξέρουν και κανείς δεν θέλει να μπει σε fight mode, ας πούμε. Οπότε συνήθως οι περισσότεροι, στην συντριπτική πλειοψηφία, μένουν απ' έξω. Δεν χώνονται. Πιστεύω λοιπόν ότι είναι ένα πολύ ωραίος τρόπος αυτός. Τώρα, πώς το εξηγείς στην κοπέλα αυτό το πράγμα? Αυτό εγώ το κάνω verbally, όσο και αν ακούγεται περίεργο. Okay. Της λέω το εξής. Λέω, κοίταξε, δεν θέλω να καταλαβαίνει ο κόσμος ότι γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να φαινόμαστε ζευγάρι, να κάνουμε ζευγαροπράγματα. Γιατί έχω δει από στο παρελθόν που το έχω κάνει με άλλους ανθρώπους, ότι αρχίζει να διαλύεται η παρέα. Εδώ είναι μια παρέα που βγαίνουμε έξω, που διασκεδάζουμε, που κάνουμε έτσι. Αν μας βλέπουν να είμαστε αγκαλιές και φιλιά, αρχίζουν σε λίγο και μας λένε αφήσουμε τα παιδιά μόνα τους, αρχίζουν να αισθάνονται άβολα, αρχίζουν όλα αυτά. Και εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν θέλω αυτό το πράγμα. Θέλω η παρέα να περνάει καλά και να είμαστε όμορφοι. Λοιπόν, ως τώρα δεν είχα κανένα πρόβλημα. Όσες φορές το έχω κάνει. Ακούγεται πολύ solid. Ναι, γίνεται από την αρχή. Δίνω και 1-2 παραδείγματα στραβές που έχουν γίνει παλιά. Πραγματικές ιστορίες δηλαδή. Που έχουμε βγει έξω για φαγητό με παιδιά και με αρχίζει στα PDAs ένα παλιό MLTR και αρχίζουν οι άλλοι να είναι πολύ awkward, χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος πραγματικά να σου πω αντικειμενικά. Και να λένε λοιπόν, παιδιά, εμείς να φεύγουμε. Και εμείς μα μόλις κάτσαμε. Ναι, δεν πειράζει. Και ήθελαν να φύγουν, να σας αφήσουμε μόνους σας. Ναι. Δηλαδή το είχαν πάρει, όχι, δεν ήταν απλά η τρυφερότητα, ότι θέλαμε να πηδηχτούμε, ας πούμε, και να φεύγουν αυτοί σιγά-σιγά. Λοιπόν, και λέω, θα το πάρουμε αυτό και θα το χρησιμοποιήσουμε υπέρ μας. Αυτό το πραγματάκι. Ωραία. Άλλο θέμα είναι τώρα, ειδικά τα τελευταία χρόνια με Facebook κτλ. Το πώς μπορείς να το καλυμπράρεις λίγο, γιατί ειδικά κάποια mail στην παρέα μπορεί να μην είναι τόσο social intelligent και να αρχίζουν τίποτα περίεργα tags και. Άστα τώρα, αυτό το θέμα το Facebook είναι μεγάλο. Κάνοντας μια μικρή παράκαμψη, υπάρχουν 2 ειδών γυναίκες, κατά τη δική μου θεωρία, που δεν έχουν Facebook. Που δεν έχουν Facebook. Okay. Αυτές που είναι τόσο σλάτι, που πραγματικά καταλαβαίνουν ότι αν υπάρχει το Facebook θα τις δίρουνε, γιατί θα τις πάρουν ήδη σε full, έτσι. Okay. Δηλαδή έχω 2 φίλες που είναι έτσι. Σοβαρά. Ναι, 2 γνωστές μου. Και οι άλλες που είναι στην άλλη άκρη, που είναι LSC, LSD, και πραγματικά δεν χρειάζονται, είναι inner centered και δεν χρειάζονται ούτε το social proof, ούτε το validation, μπράβο, αυτό πολύ καλύτερη λέξη, ούτε το validation, ούτε το θαυμασμό, ας πούμε, από τους διάφορους orbiters γύρω-γύρω, ούτε τίποτα, και δεν βλέπουν τη λογική, το λόγο να, έχουν όλο αυτό να μπουν σε όλο αυτό το πραγματάκι. Οπότε,
εγώ όταν ακούω μια γυναίκα ότι δεν έχει Facebook, ενθουσιάζομαι. Γιατί ανήκει σε μία από τις δύο κατηγορίες. Και ξέρω ποια ακριβώς κατηγορία θέλω εγώ. Θέλω τη δεύτερη κατηγορία, εγώ δεν θέλω την πρώτη. Λοιπόν, μέσα σε λίγο από το interaction μπορώ να καταλάβω σε ποια από τις δύο κατηγορίες είναι. Γιατί δεν είναι ότι είναι στο ενδιάμεσο. Ναι. Είναι ρε παιδί μου το full slut. Είναι πολλωμένο το πράγμα. Είναι στην άκρη. Και ξεμπερδεύουμε αυτό το θέμα. Τώρα, εμείς πώς την γλιτώνουμε από το Facebook. Δύσκολη περίπτωση. Πρώτα απ' όλα, έχουμε αυτό το ηλίθιο το relationship status. Καλά, αυτό το αποφεύγουμε. Το αποφεύγουμε και τελείως στην αρχή. Δηλαδή, το ότι θα βάλεις relationship status με την κοπέλα σου είναι ξεκάθαρα είμαι beta, omega provider. Από δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Μπράβο. Το πρόβλημα είναι οι φωτογραφίες, τα tags και τα check-ins. Και έχουμε συγκεκριμένες τεχνικές και στρατηγικές για κάθε ένα από αυτά. Ξεκινάμε λοιπόν τις φωτογραφίες. Αυτό που κάνω εγώ είναι ότι κάνω time confusion. Δηλαδή, παίρνω τις φωτογραφίες, τις κατεβάζω από τα sites από εκεί που γίνονται, το guest list, το photoshoot GR και όλα αυτά, αλλά δεν τις ανεβάζω αμέσως. Τις ανεβάζω τις φωτογραφίες, επειδή θέλω να έχω και ένα active profile socially, μετά από 10 μέρες, μετά από ένα μήνα, μετά από λίγο, δηλαδή ώστε να μην ξέρει για ποιο event μιλάμε τώρα και πού και πότε. Με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ εύκολο να μπλέξεις τις ημερομηνίες. Τα tags τώρα. Not accept tags. Υπάρχει privacy setting που λέει do not accept tags. Και επίσης ενημερώνω τους φίλους μου να μην με ταγκάρουν. Για επαγγελματικούς λόγους λέω εγώ. Πάρα πολύ απλά. Φίλους και φίλες. Μετά από μία-δύο φορές το μαθαίνουν. Γενικότερα και άλλη μια μικρή παράκαμψη. Για όσους από εσάς έχετε γενικότερα active προφίλ στο Facebook και social κύκλο κτλ. Θα παρατηρήσετε ότι μετά από λίγο καιρό που θα έχετε αρκετές γυναίκες στην παρέα σας, θα αρχίσουν διάφοροι να σας στέλνουν μηνύματα. Παλιοί γνωστοί, παλιοί φίλοι, το έχεις παρατηρήσει? Και σχόλια από κάτω, όλο με γυναίκες είσαι και. Το σχόλιο δεν πειράζει. Αλλά τα μηνύματα του στυλ τι θα γίνει, πότε θα μας βγάλεις έξω, να γνωρίσουμε κτλ. Αυτό είναι η εύκολη περίπτωση. Η δύσκολη περίπτωση είναι το ότι αρχίζουν να κάνουν add τις κοπέλες. Πάμε πιο extreme τώρα. Extreme, ναι. Τις κάνουν add άγνωστοι και γιατί βλέπουν ότι έχετε κοινό γνωστό. Λοιπόν, βλέπουν ότι είναι ας πούμε κοινός γνωστός μαζί μου, οπότε την κάνει add και η άλλη είναι σε λίγο δύσκολη θέση γιατί λέει μπας και τον είχα γνωρίσει στο μαγαζί και δεν τον θυμάμαι και τέτοια πράγματα. Και μπορεί να κάνει το accept και να αρχίσει το μπλα μπλα. Αυτό που κάνω λοιπόν εγώ είναι ότι ταγκάρω, θα δεις άμα το δεις στο προφίλ μου, ταγκάρω μόνο τους άντρες. Εχθές που ήμασταν ας πούμε στο Proven, λέω having fun with the gang. Και ταγκάρω 7 άντρες εκεί πέρα. Δεν ταγκάραμε καμία από τις 10 γυναίκες που ήταν μαζί. Γιατί? Για το λόγο αυτό που είπαμε. Και με αυτόν τον τρόπο λίγο το γλιτώνουμε αυτό το πραγματάκι. Πάμε τώρα στα check-ins, το οποίο είμαι πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό, γιατί είναι ένα δικό μου κόλπο. Trademark. Είναι λίγο trademark, ναι. Κάνω μπροστά στην κοπέλα στο LTR μου, random check-ins σε άσχετα μέρη με ανθρώπους που δεν είναι εκεί. Πρόσεξε τώρα. Δηλαδή, μου λέει, γιατί κάνεις check-in τον Αντώνη? Δεν θα ήταν πολύ ωραίο να τον Αντώνης εδώ πέρα? Του κάνω check-in για να του δείξω ότι το σκέφτομαι. Λοιπόν, και ο ίδιος μου κάνει, λέω το ίδιο. Check-in το Λευτέρη, check-in τη Μαρία, σε μέρος που είμαστε. Δηλαδή, όχι μόνο που είμαστε, με ποιους είμαστε, αλλά επίτηδες μια-δύο φορές στο κάθε LTR, άσχετα check-ins με άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, ας πούμε ότι εμείς πίνουμε καφέ στην πλατεία στην Κηφισιά. Και λέμε, δεν θα ήταν πολύ ωραία να είμαστε με τον Λευτέρη και τον Ηρακλή στην παραλία στη Βάρκιζα? Ναι, ωραία θα ήταν. Check-in στη Βάρκιζα με τον Λευτέρη. Αυτό όμως το κάνεις μπροστά στο LTR σου. Οπότε σταματάει να έχει validity αυτό σαν factual data. Οπότε είναι ένα confusion. Είναι ένα confusion. Λέει, ήσουν προχθές το τέτοιο? Όχι, μ' άφησε κάνει check-in ο Θάνος. Πλάκα κάνεις. Απλά ήθελε το παιδί να είμαι εκεί πέρα και με έκανε check-in. Δεν τα ξέρεις τώρα τι κάνουμε? Τρομερό. Έχει πολύ πλάκα αυτό. Λοιπόν, δηλαδή ότι δεν ταγκάρεις τους ανθρώπους που είναι εκεί, αλλά τους ανθρώπους που θα ήθελες να είναι εκεί μαζί σας και σε μέρη που θα ήθελες να είστε μαζί εκείνη τη στιγμή, ας πούμε. Ωραία. Νομίζω με το Facebook αυτά από εκεί πέρα. Ναι, με αυτά τα βασικά νομίζω είμαστε αρκετά καλυμμένοι. Οπότε ας δούμε ένα λίγο πιο δυνατό topic των vacations. Των διακοπών. Διακοπές, ναι. Ναι. Ναι, δύσκολο θέμα. Λοιπόν, εδώ το Facebook είναι το μεγαλύτερο εχθρός σου. Γιατί αν εσύ έχεις πει ότι είσαι στην Αθήνα ή ότι είσαι με τους γονείς σου και είσαι αλλού
και η άλλη με την οποία έχεις πάει αρχίζει να ανεβάζει φωτογραφίες, να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο, έχεις πρόβλημα. Σε διακόψω, εδώ χρησιμοποιείς white lies ή τέλος πάντων λίγο πιο καμουφλαρισμένα fact, ας πούμε. Σίγουρα, αλλά πες μου πώς ακριβώς το εννοείς. Δηλαδή να πεις ότι θα λείψεις για μία περίοδο, αλλά να μην μπεις σε λεπτομέρειες που είσαι και τι θα κάνεις και με ποιον θα είσαι. Ναι, αυτό είναι πιο πολύ το δυνατό frame του δεν δίνω λογαριασμό. Δηλαδή, ας πούμε, με έχει καλέσει τώρα ένας φίλος μου εμένα στη Ζάκυνθο. Στα κορίτσια θα πω ότι θα πάω σε ένα φίλο μου στη Ζάκυνθο. Αυτό. Χωρίς παραπάνω details, ας πούμε. Όχι, ούτε μου περάσει το μυαλό να δώσω παραπάνω details. Για πόσο καιρό θα κάτσεις, θα δούμε. Μια εβδομάδα λογικά και βλέπουμε. Δηλαδή, καμία από τις ερωτήσεις που δεν θα μου γίνουν, δεν θα είναι με σκοπό έλεγχο. Θα είναι απλά logistical και να ξέρουν περίπου πότε θα γυρίσω, να κανονίσουμε για να ξαναβρεθούμε για τέτοια πράγματα. Ωραία. Εδώ ένα θέμα το οποίο παραλείψα εγώ δηλαδή πριν να σχολιάσω πιο εκτενώς, είναι το θέμα του σωστού πελάτη. Okay. Δηλαδή, ο σωστός πελάτης είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Αν φτιάξεις μια τέλεια σαλάτα με τα πιο φρέσκα λαχανικά, τα πιο καλά κτλ. Και τη βάζεις μπροστά σε ένα λιοντάρι, το λιοντάρι το πολύ πολύ να την κατουρίσει. Να τη φάει αποκλείεται. Δεν μπορείς λοιπόν να ταΐσεις ένα λιοντάρι λαχανικά, όσο καλά και αν είναι τα λαχανικά. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να μην διαλέξεις λιοντάρι για να πάει να φάει τη σαλάτα. Δηλαδή, δεν γίνεται με όλες τις γυναίκες να μπορέσεις να έχεις ένα τέτοιο frame of interaction. Γίνεται με πολύ περισσότερες από ό,τι νομίζει ο περισσότερος κόσμος, αλλά σίγουρα δεν γίνεται με όλες. Γιατί μπαίνουν πάρα πολλοί παράμετροι στη μέση. Μπαίνει ο κοινωνικός κύκλος. Η ηλικία. Μπαίνει και η ηλικία. Μπαίνει το τι ψάχνει εκείνη τη στιγμή. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στον κοινωνικό κύκλο. Γιατί έχεις ακούσει αυτό που κάνει ο Steve Jobs, πώς το λέει, το temporary displacement. Ο Steve Jobs που λέγε, έκανε ένα φοβερό πράγμα για το iPhone κτλ. Θα το βρω, κάτσε να δεις πώς το λένε. Λοιπόν, το θυμήθηκα. Το λένε reality distortion field. Όπου ουσιαστικά αυτό που είχαν κάνει με την Apple είναι ότι έφτιαχνε ένα reality distortion field, το οποίο έκανε τους καταναλωτές να μην κοιτάνε πραγματικά τα χαρακτηριστικά του προϊόντος σε σχέση με κάτι άλλο, αλλά να βλέπουν το όλο πακέτο. Να μην αναλώνονται δηλαδή στα technical specs, ναι, αλλά στο feeling. Στο feeling της όλης υπόθεσης. Λοιπόν. Όταν λοιπόν κάνουμε seduce με τον σωστό τρόπο μια γυναίκα για να μπει σε ένα MLTR frame, έχεις δημιουργήσει ένα reality distortion field στο μυαλό της. Στο δικό της. Οι φίλες της, η οικογένειά της, οι συνεργάτες της στη δουλειά αρχίζουν και τη ρωτάνε πού είναι ο δικός σου, γιατί είναι έτσι κτλ. Οπότε λοιπόν εκεί πρέπει να είναι αρκετά δυνατό το frame σου για να μπορέσει να περαστεί αυτό, και δεν είναι όλες οι κοπέλες αρκετά δυνατές. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη μόνο τις τραβάσεις στο δικό σου. Έχουν social pressure. Έχουν social pressure προς την αντίθετη μεριά. Ναι. Να φύγεις από εκεί. Εμένα μου έχει συμβεί αυτό. Μια πάρα πολύ ωραία κοπέλα πριν από χρόνια, μια 10 χρόνια, η οποία την είχα βάλει σε ένα πάρα πολύ ωραίο frame, πηγαίναμε μια χαρά, αρχίζει δουλειά και από την πρώτη μέρα στη δουλειά αρχίζουν οι άλλες δύο συναδέλφισες εκεί να την πρίζουν. Και γιατί δεν βγήκες εχθές με το νόημο, και γιατί δεν ήταν σπίτι σου, και γιατί δεν κοιμάστε μαζί τα βράδια, και γιατί έτσι κτλ. Και την έβλεπα ότι τσίτωνε μέρα με τη μέρα. Οπότε εκεί μπορείς να κάνεις κάτι ή απλά περιμένεις το αναπόφευκτο? Pretty much περιμένεις το αναπόφευκτο. Πιθανώς δεν το έχω κάνει ποτέ, γιατί είμαι λίγο τεμπέλης σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, και εντάξει, δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω ακριβώς, ή μπορεί να είμαι λίγο κακομαθημένος. Το καλύτερο που θα ήταν στρατηγικά θα ήταν το να γνωρίσεις αυτές τις φίλες, να τους κάνεις γλύκες να σε συμπαθήσουν και να περάσεις ότι είναι λόγος δουλειάς. Τρέχω πάρα πολύ, έχω πάρα πολλές δουλειές, εγώ δουλεύω απογευματινές ώρες και είναι πάρα πολύ δύσκολα κτλ. Αυτό. Αλλά δεν το έχεις κάνει λόγω effort, ας πούμε? Δεν το έχω κάνει λόγω ego, κακού ego. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ ότι πρέπει εγώ τώρα να πάω τώρα εκεί πέρα να καλοπιάσω δύο μαλακισμένες κομμότριες. Δηλαδή μου τις πάει, ας πούμε. Να μπω on their good side για να συνεχίσω εγώ να έχω τη σχέση μου. Αν αυτή είναι τόσο ηλίθια που αποδεδειγμένα είναι η γυναίκα, η κάθε γυναίκα τόσο, μπορεί να φύγει. Και τελικά μετά από 1-2 μήνες έφυγε. Λοιπόν, αλλά στρατηγικά αυτό θα έπρεπε να έχει γίνει για να μπορέσει να υποστηριχτεί αυτό το πράγμα.
Ωραία. Νομίζω ξεφύγαμε λίγο. Πάμε πάλι στα vacations και είχαμε πει εκεί το πρόβλημα θα ήταν αν αρχίσει η κοπέλα να ταγκάρει Facebook και να ανεβάζει status και περίεργα. Ναι, εκεί συνήθως έχω κάποια δικαιολογία που να έχει σχέση με δουλειά ή με κάτι τέτοια πράγματα. Δηλαδή λέω ότι έχω πει σε συνεργάτες ότι θα είμαι στο εξοχικό μου, ας πούμε, και θα δουλεύω. Οπότε μην ανεβάζεις αυτόν τον καιρό, τις ανεβάσουμε πιο μετά. Να μην ξέρει ο άλλος πότε είναι οι εποχές, πότε είναι ανεβασμένες. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Επίσης, ένα άλλο πάρα πολύ καλό είναι το να είσαι εσύ ο φωτογράφος παρέας, το οποίο το χρησιμοποιώ εγώ πάντα αυτό. Με τον άσο φωτογράφος, κρατάς εσύ τα evidence και διαλέξεις εσύ το dispersion τους, το πότε θα φύγουν. Και αυτό ισχύει παντού. Γενικά, τον άσο φωτογράφος έχει πολλά πλεονεκτήματα σε μια παρέα μέσα. Άλλο πάρα πολύ ωραίο, για να μην σου κατσικώνονται οι γυναίκες μαζί που θέλουν να έρθουν, είναι το να πεις ότι πας στο σπίτι ενός φίλου. Γιατί εκεί, αν πας σε ξενοδοχείο, λέει άλλη θα έρθω. Αν έρθω μαζί σου, παράδειγμα. Και αν τη πει, όχι, θέλω να πάω μόνος μου. Ναι, το βλέπεις ότι δεν είναι και λογικό το να πεις, όχι, θέλω να πάω μόνος μου διακοπές, να βρω τον εαυτό μου. Στο Θιβέτ. Στο Θιβέτ. Λοιπόν, ενώ μου πεις, με έχει καλέσει ένας φίλος μου, θα πάω στο σπίτι του Χάρη να μείνω. Και είναι πολύ πιο normal γιατί πας στο φίλο σου, σαν frame γενικότερο, και δεν μπορεί να σου πει άλλη, ωραία, θα έρθω κι εγώ. Μπορεί να ρωτήσει, μπορώ να έρθω. Θα σου πει, ρε, εσύ το παιδί είναι φοιτητής, είναι ένα μικρό σπιτάκι εκεί πέρα, ίσα-ίσα, ας πούμε, και εγώ στο καναπέ ψηλό θα κοιμάμαι. Δεν νομίζω ότι χωράμε και ότι θα έχει πλάκα το όλο πράγμα. Και τελειώνει το όλο θέμα. Ωραία. Να δούμε λίγο το management, για παράδειγμα, στο σπίτι σου. Γιατί εκεί μπορεί, ξέρω εγώ, να έχει ξεχάσει κάτι η κοπέλα ή... Ναι. Υπάρχουν διάφοροι κίνδυνοι που παίζουν εδώ. Ναι, εγώ το λέω αυτό home logistics. Λοιπόν, το πρώτο πραγματάκι που βλέπεις γύρω-γύρω είναι τρίχες. Σαν τις γάτες. Αφήνουν τρίχες. Δεν ξέρω αν το κάνουν επίτηδες ή κατά λάθος, αλλά γενικότερα... Πιθανόν και τα δύο, ναι. Γενικότερα εγώ προσπαθώ και ρίχνω μια γρήγορη ματιά πριν έρθει η επόμενη κοπέλα. Μια γρήγορη ματιά για τρίχες. Αυτό που κάνω, έχω πάρει μια βούρτσα για pet, για σκύλο, και περνάω το κρεβάτι με αυτό το πράγμα, ώστε να μην φανεί τίποτα εκεί πέρα πάνω. Είχα δει πριν από χρόνια του Τζέφι, της RSD, το The Jeffy Show, που τον είχε ρωτήσει κάποιος, λέει, τι δηλαδή, δεν αλλάζει σεντόνια από τη μια κοπέλα στην άλλη. Λέει, τι σεντόνια ρε φίλε, δεν προλαβαίνω να κάνω μπάνιο. Και πραγματικά μερικές φορές όταν έχεις, ας πούμε, MLTR, ιδιαίτερα όταν είναι σε up season η φάση, σε upwards peak, πραγματικά δηλαδή δεν προλαβαίνεις, είναι τέτοιες φάσεις. Πάντως νομίζω ότι το μπάνιο είναι αρκετά χρήσιμο, γιατί η μυρωδιά μένει... Ναι, ένα μπάνιο καλό να το κάνουμε, ειδικά το καλοκαίρι. Λοιπόν, οπότε περνάω το κρεβάτι σίγουρα με μια βούρτσα. Μετά το άλλο που κάνω είναι ότι έχω ένα άρωμα για το υπνοδωμάτιο. Δεν θυμάμαι, ήταν από το Body Shop νομίζω. Το οποίο είναι ψιλοέντονο. Αυτό κάνει mask οτιδήποτε leftovers από αρώματα και τέτοια έχουν μείνει από κάποια άλλη προηγούμενη κοπέλα. Toothbrushes, βοντόβουρτσες, color coded. Δηλαδή, ξέρω ρε παιδί μου ότι αυτή είναι αυτινής, αυτή είναι αυτινής, αυτή είναι αυτινής και τις βγάζω έξω. Ωραία. Αλλά τι έχω κάνει, τις έχω όλες μαζί έξω. Και λέω ότι χρησιμοποιώ διαφορετικές κάθε μέρα εγώ για να μην χρησιμοποιώ μόνο soft ή μόνο σκληρή ή μόνο μεσαία. Κατάλαβες? Ναι. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν της λέω, αυτές οι τρεις είναι δικές μου, η κόκκινη είναι δικιά σου. Στην άλλη θα πω, αυτές οι τρεις είναι δικές μου, η πράσινη είναι δικιά σου. Στην πραγματικότητα η ροζ είναι δικιά μου. Καλή επιλογή. Έχω κρατήσει το αντρίκετο τέτοιο. Λοιπόν, ένα άλλο ωραίο είναι ότι έχω 2-3 σετάκια από πιτζάμες για γυναίκα. Για γυναίκες τα οποία κάθε εβδομάδα στάνταρ τα πλένω. Τη μέρα που κάνω laundry, ας πούμε, τα πετάω όλα μέσα, οπότε ξέρω ότι είναι μονίμως καθαρά, οπότε μπορεί οποιαδήποτε το βάλει, είναι καθαρό το ρούχο από εκεί και πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Την ώρα που είμαι με κάποια κοπέλα, το τηλέφωνο είναι χαμηλωμένο πάντα, όχι κλειστό, γιατί το κλειστό φαίνεται ύποπτο. Χαμηλωμένο απλά και δεν έχω answering machine, πώς το λένε, τηλεφωνητή, ο οποίος αν με πάρει κάποιος να ακούγεται τι λέει, ξέρεις το αμερικάνικο αυτό. Παλιά είχα τέτοιο, αλλά δεν λέει. Γιατί ξέρεις, εκεί που είσαι με την άλλη, σκάει ένα μήνυμα. Μωρό μου, που είσαι, σε ψάχνω να σου πω για αύριο το βράδυ. Και δεν έχει πλάκα. Και ως καμένος άσχημα από αυτό το πράγμα, δεν επιτρέπουμε φωτογραφίες και selfies από το σπίτι μας μέσα να ποστάρονται στο Facebook. Ναι.
χάλασε ένα από τα καλύτερα σκηνικά που είχα πριν από 3 χρόνια, επειδή το βασικό LTR την τράβηξα εγώ μια φωτογραφία μέσα στο σπίτι μου και της την έδωσα. Η φωτογραφία ήταν γαμάτη, οπότε αυτή την ανέβασε σαν profile pic. Το βλέπει λοιπόν μία από τις άλλες, η οποία την ήξερε την κοπέλα, αλλά δεν ήξερε ότι ήταν LTR μου και ήταν και αυτή δεύτερο LTR. Η πρώτη ήταν η primary και μπάχαλο. Έρχεται φασαρία δηλαδή, κλάματα και τέτοια κτλ. Και είμαι εγώ στο δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Αλλά πόσο δεν καταλαβαίνω τι εννοείς, βρε μαλάκα, σου λέει είναι η φωτογραφία στον καναπέ σου. Σωστά, ναι. Δηλαδή είναι ο καναπέ σου, έχει τον πίνακα από πάνω. Ποιες είναι οι πιθανότητες να είναι σε άλλον το σπίτι. Σωστά. Νομίζω αυτά για το θέμα του σπιτιού. Ωραία. Για τα logistics. Ένα άλλο σημαντικό θέμα, το οποίο είναι, όπως λέει και ο Slick, ο αγαπητός μας, ότι she will try to change you. Δηλαδή, εκεί που σου είχε γνωρίσει έτσι, να παίζεις δυνατά socially, να έχεις pre-selection κτλ., μπαίνοντας στη σχέση τέλος πάντων, θα προσπαθήσει με το δικό της τρόπο να σε στείλει από την άλλη κατεύθυνση. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύεις? Όχι. Από προσωπική εμπειρία βλέπω ότι subtle τουλάχιστον, στην αρχή θα προσπαθήσει και αν δεν είσαι σε επαγρύπνηση, αν δεν είσαι vigilant. Μπράβο. Άρα. Αλλά αυτή θα προσπαθήσει, αυτό λέω. Εντάξει. Δηλαδή, δεν κάνει κάτι εκείνη. Εμείς κάνουμε sleeping. Κατάλαβες. Και αυτή προσπαθεί να βρει, ας πούμε. Από το καλησπέρα προσπαθεί. Ένα άνοιγμα. Ναι. Πάρε τώρα, έχουμε τον Dubai Prince, ας πούμε, που έχει ένα καινούριο LTR. Τον έχεις γνωρίσει, έτσι. Λοιπόν, έχει αρχίσει το κοριτσάκι σιγά σιγά να του λέει βαριέμαι να πάω πρόβεν. Ποιανού είναι η επιλογή αν θα πάει αυτός μόνος του ή με την υπόλοιπη παρέα ή αν πάντα θα κάτσει μαζί της. Ναι. Κατάλαβες. Και η ευθύνη. Αυτή είναι η δική μου οπτική γωνία. Δηλαδή αυτό που αλλάζει είναι ότι σταματάει για εμάς, για τους άντρες, να είναι irrelevant το πώς αισθάνεται εκείνη. Κατάλαβες. Οπότε προκειμένου να της δημιουργήσουμε negative feeling, λέει ο Dubai Prince, καλά μωρέ, θα κάτσω μαζί της. Ναι. Προκειμένου να περάσουμε καλά, καθόμαστε μαζί. Και αυτό είναι εύκολο, αν μας πει απλά δεν έχω όρεξη να πάω. Για κάτσε να σου πει κάτι που να θέλετε να κάνετε εδώ και καιρό και να το κανονίσει, να το κλείσει εκείνη τη μέρα που ξέρει ότι έχετε κανονίσει πρόβεν. Ωραία. Και εντάξει να το έχει κανονίσει επίτηδες. Το καταλαβαίνεις. Για σκέψου να είναι κάποιο event το οποίο να γίνεται μόνο εκείνη τη μέρα. Πώς τις ρίχνεις μετά ευθύνες, τι κάνεις από τα δύο. Αυτό πραγματικά είναι ένα διπλοδέσιμο πολύ δύσκολο εκείνη την ώρα. Λοιπόν, θα πρέπει να πεις, ξέρω εγώ, θα πάω και θα περάσουμε μετά για ένα ποτό με τα παιδιά. Δηλαδή, πρέπει να δείξεις πολύ σταθερό frame ότι αυτή είναι η ζωή μου, αυτό κάνω, αυτό γουστάρω, αυτός είμαι, έτσι με γνώρισες, έτσι με γούσταρες και όλα αυτά να μην τα πεις ποτέ. Πρέπει να τα δείξεις χωρίς να τα πεις. Έτσι. Ωραία λοιπόν, οπότε να δούμε λίγο πώς είσαι εσύ όταν είσαι σε MLTR, πόσο actively κυνηγάς καινούρια targets. Ναι. Και εδώ υπάρχει ένας κίνδυνος, ας πούμε, να γίνεις λίγο τεμπέλης. Όχι. Να το αφήσεις. Προσωπικά δεν υπάρχει. Γιατί έχω ζήσει τόσες πολλές φορές το αποδήμαρχος κλητήρας, ναι, που δεν υπάρχει αυτός ο φόβος. Δηλαδή, έλεγα τώρα κοντά, το προηγούμενο καλοκαίρι πραγματικά ήταν το καλύτερο καλοκαίρι της ζωής μου. Λοιπόν, επειδή ξέρεις την ηλικία μου, το να το πει ένας άνθρωπος αυτό στη δική μου ηλικία και να το πει και για sexual λόγους, φίλε, εγώ το θεωρώ πάρα πολύ σπάνιο. Ξαφνικά λοιπόν, με το που χτυπάει Οκτώβριος, είναι σαν, όπως λέει το τραγούδι, σαν να μου κάνει πλάκα ο Θεός. Λες, έλα, you're sitting me, ας πούμε. Δεν μπορεί να πήγανε όλα μαζί, όλα στραβά. Από maximum σε minimum, σε όλους τους τομείς. Αυτό που με έσωσε είναι ότι ακόμα και όταν έπεσα στο minimum, και τον καιρό που ήμουν στο maximum και τον καιρό που ήμουν στο minimum, ήμουν πάρα πολύ consistent στο θέμα του να συνεχίζω συνέχεια τα καινούργια leads, και το να διατηρώ τα προηγούμενα. Προσωπικά δεν το έχω αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή δεν γίνομαι. Consistency. Perseverance. Δηλαδή Ναι, ότι εκεί ναι. ό,τι και να γίνει θα βγούμε. Τώρα, κάνουμε... consistency δεν λέμε 7 μέρες την εβδομάδα, έτσι. Αλλά μιλάμε ένα minimum 2 φορές την εβδομάδα. Υπάρχουν 3, και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά αξίζει να το συζητήσουμε για αυτό το θέμα, για το συγκεκριμένο, για το MLTR management. Υπάρχουν 3 περίοδοι game. Υπάρχει το early, το mid και το late. Για κάθε συγκεκριμένη κοπέλα, ναι. Όχι, γενικότερα. Δηλαδή, το early game είναι μέχρι να γίνει το sex. Το mid game είναι μέχρι από την ώρα που θα γίνει το sex
που αλλάζει το power, ας πούμε, frame της υπόθεσης, μέχρι να σταθεροποιηθεί μέχρι ενός σημείου του τι είδους σχέση έχετε. Δηλαδή είναι εκεί που παίζει το σκηνικό beta provider, omega provider, alpha provider, lover, αυτές τις 4 επιλογές. Θεωρούμε ότι κάνετε σεξ, οπότε δεν είσαι σε φάση orbiter, έτσι, από τη στιγμή που υπάρχει σεξουαλική επαφή. Το late game έχει σχέση καθαρά με το retention. Αυτά, άμα τα δεις λοιπόν, τα 3 αυτά είναι lead generation, conversion και retention, όπως έχουμε στις πωλήσεις κανονικά. Προσωπικά, και αυτό δεν είναι καθόλου γενίκευση, είναι δικό μου προσωπικό, δεν είμαι καλός ιδιαίτερα, δηλαδή naturally talented στο πρώτο. Στο lead generation. Ναι, ούτε στο conversion. Το δυνατό μου σημείο είναι το retention. Δηλαδή, μπορώ να κρατήσω μια γυναίκα, έχω κοπέλα αυτή τη στιγμή που είναι 10 χρόνια. Έχω και άλλη που είναι 8 χρόνια, ας πούμε. Και με το frame αυτό μεγαλώνει, ό,τι και να γίνεται είναι εκεί, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν κουνιέται, ουσιαστικά αυτό το σημείο δεν κουνιέται το δικό μου frame, ό,τι και να κάνει η κοπέλα. Αν κάποιος λοιπόν δεν το έχει αυτό, αναγκάζεται συνέχεια να πρέπει οπωσδήποτε να έχει συνεχόμενο lead generation με αρκετά καλό conversion για να έχει σεξ στη ζωή του. Πιάνεις. Μα όταν όμως έχεις καλό retention, κάθε μια που περνάει, άμα ξέρεις ότι θα μείνει για πολύ καιρό εκεί πέρα, στατιστικά τώρα, όχι μπορούμε να είμαστε σίγουροι για καμιά γυναίκα, μπορείς να έχεις ένα πιο μικρό lead generation και να μην είναι μπάτε σκύλια, λέστε ό,τι να είναι, ό,τι βρεθεί μπροστά κτλ. Προσωπικά, εμένα που θέλω, αυτό που με εξητάρει είναι τα καλά και μαζεμένα κοριτσάκια. Okay. Ναι, το ξέρω, περίεργο αυτό, ναι. Καθένας με τα γούστα του. Καθένας με τα γούστα του, έτσι ακριβώς. Το οποίο είναι και λίγο σπάνιο αυτό το πράγμα, ειδικά άμα το ψάχνεις σε κλαμπ και τέτοια πράγματα. Ναι, αυτό είναι άλλη κουβέντα. Λοιπόν, χρειάζεται να γίνεται lead generation, αλλά όχι με τρελούς ποσοτικούς ρυθμούς. Εγώ το κάνω με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, αλλά για να αυξάνω τις παρέες, γιατί όταν οι γυναίκες που με ενδιαφέρουν είναι το 1/10% των γυναικών των γενικότερων, λόγω των χαρακτηριστικών που σου είπα πριν, για να μπορέσω να έχω ένα μικρό lead generation με γυναίκες που να με ενδιαφέρουν, πρέπει να έχω ένα πολύ μεγάλο από γυναίκες γενικότερα. Λοιπόν, το πιο καλό πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος για να έχει καλό MLTR management είναι αυτό που είμαι στην αρχή. Να διαλέγει τα κατάλληλα άτομα και να έχει το σκηνικό από την αρχή το δικό του το frame. Ουσιαστικά λοιπόν, πάρα πολύ απλά, μπορείς να δεις τι κάνει ο τυπικός Β και να κάνεις τα ανάποδα. Αυτό ακριβώς το πράγμα. Οκ, άρα ας πούμε, εντάξει, στο κομμάτι του retention, ποιες είναι οι διάφορες περιπτώσεις που μπορεί να τελειώσει μια σχέση, είτε από τη δικιά σου μεριά, να ξενερώσει ή whatever, είτε από τη δικιά της, ας πούμε, να πει ότι δεν μπορεί άλλο να συνεχίσει σε αυτό το mood. Δεν υπάρχει κάποιο mood. Είμαστε σε σχέση. Δηλαδή, κατάλαβες, δεν είναι ένα fuck buddy που υποτίθεται ότι όποτε έχουμε όρεξη, όποτε μας πιάσουν, ας πούμε, οι κάβλες μας, βρισκόμαστε. Ναι, απλά κάποια κοπέλα, ας πούμε, μπορεί να μην δεχτεί εισαγωγικά ότι θα σε βλέπει ανά 2 εβδομάδες. Αυτό θα γίνει από την αρχή. Δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή, από μόνη της, χωρίς κάποιο εξωτερικό παράγοντα δυνατό, ξαφνικά στα 2 χρόνια πάνω, δεν μου έχει συμβεί ποτέ, ή στα 3 χρόνια πάνω, να έρθει να σου πει, ξέρεις, θέλω να βρισκόμαστε πιο συχνά. Και να σου το πει με φάση aggressive, δηλαδή ότι να έρθει σε μορφή ultimatum ή σε μορφή θα γίνει αυτό ή αλλιώς φεύγω. Εμένα δεν μου έχει συμβεί ποτέ αυτό το πράγμα. Άρα, τυπικοί λόγοι που διαλύεται το πράγμα, ποιοι είναι? Οι τυπικοί λόγοι που διαλύεται είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να προχωρήσει με τη ζωή της. Ότι πρέπει να ακολουθήσει, και όντως πρέπει να ακολουθήσει, να βρει έναν beta provider, ο οποίος θα την πληρώνει, θα της κάνει τα παιδάκια της, θα. Άρα τι κάνεις εσύ της μης ή αυτή? Δύσκολη η κουβέντα. Δύσκολο. Ηθικά θα μπορούσες να το κάνεις εσύ. Έχω προσπαθήσει να το κάνω. Οι 2 κοπέλες που το έκανα μου ήρθαν μετά από 2 εβδομάδες πίσω κλαίγοντας και τέτοια και δεν θέλουμε να σταματήσει αυτό που έχουμε μεταξύ μας. Και τις λέω εγώ, ναι, αλλά καταλαβαίνεις ότι εγώ είμαι έτσι. Εγώ μπορώ να φύγω τον επόμενο μήνα και να είμαι για 6 μήνες, ας πούμε, στο Buenos Aires μαθαίνοντας ταγκό. Αυτό ακριβώς είχα πει, σε μορφή σαν ρουτίνα δηλαδή. Και λέει, δεν με πειράζει, θέλω να είμαι μαζί σου. Συνήθως είναι από τη δική σου μεριά που το σταματάς, ας πούμε? Όχι. Συνήθως είναι από τη δική της όταν πια έρθει μια φάση που έχει φτάσει άλλη σε κάποια ηλικία, που πρέπει να προχωρήσει παραπέρα και έχει αρχίσει να φρικάρει. Βλέπει ότι δεν κουνιέται το δικό μου το frame,
δεν κουνιέται και αναγκάζεται και φεύγει. Αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ σπάνιο. Το ξέρω ότι ακούγεται. Άρα θα πρέπει να έχεις accumulated 100 MLTRs, εσύ. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Δεν βάζεις στο equation αυτή τη στιγμή logistical και random θέματα. Logistical, μετακομίσεις. Έχω μια κοπέλα η οποία έφυγε, τα πηγαίναμε μια χαρά και πήγε στην Άρτα. Ναι. Τι θα κάνουμε, long distance από την Άρτα, ας πούμε. Με το Skype. Μπράβο. Μία άλλη η οποία έφυγε και πήγε στο εξωτερικό. Όταν λέμε εξωτερικό, μιλάμε Ασία, για μόνιμα εκεί πέρα. Μία άλλη η οποία έφυγε πήγε στην Αγγλία για 4 χρόνια σπουδές. Ναι. Logistical λοιπόν λόγους. Επίσης, υπάρχουν και πράγματα randomly τα οποία συμβαίνουν. Μπορεί να γίνει ένας πολύ μεγάλος καυγάς για κάποιο λόγο. Ή να γίνει μια παρεξήγηση. Καμία σχέση με το πώς θα πηγαίνετε μαζί. Λοιπόν, στο οποία η κοπέλα να έχει ένα πολύ δυνατό emotional reaction και να φύγει για αυτό το λόγο. Ή αυτή είναι δικαιολογία, ποτέ δεν θα μάθουμε. Σίγουρα. Οπότε λοιπόν, αυτά μαζί, συν το ότι κάποιες φορές βαριέσαι κιόλας. Δηλαδή, μπορεί να βαρεθώ κι εγώ, μπορεί η κοπέλα να μην έχει αρκετά πράγματα να δώσει. Αν και, να σου πω την αλήθεια, από μικρός είχα την οτροπία ότι αν βαριέμαι με μια κοπέλα, φταίω εγώ. Δηλαδή, για να ασχολήθηκα με την κοπέλα αυτή όταν την πρωτογνώρισα, σημαίνει ότι είχε κάτι να μου δώσει και απλά είναι δικό μου σφάλμα that it becomes too much of a good thing. Βρίσκομαι 3 φορές την εβδομάδα μαζί της και βαριέμαι. Το κάνουμε 2 φορές. 2 φορές και βαριέμαι. Το κάνουμε 1 φορά. 1 φορά και βαριέμαι. 1 φορά στις 10 μέρες. Ωραία, 1 φορά στις 10 μέρες. Βρισκόμαστε για ένα 5ωρο και αρχίζω να βαριέμαι. Το κάνουμε 4 ώρες. 3 ώρες. Ωραία, άρα για παράδειγμα, αν θες να ασχοληθείς εκείνη την περίοδο της ζωής σου και με άλλα πράγματα, είτε wealth είτε whatever, δεν είναι ότι θα διώξεις μία από όλες, απλά θα μειώσεις το χρόνο που βλέπεις κάθε μία από αυτές. Έτσι. Και συνήθως πιο πολύ την primary, η οποία παίρνει τον πιο πολύ χρόνο από εκεί. Ο λόγος που δεν κάνω συνήθως fuck buddies, δηλαδή μόνο μία θα έλεγα ότι έχω ένα fuck buddy, είναι γιατί όπως σου είπα θέλω να έχω και ένα συναισθηματικό connection με το κορίτσι, οπότε θα κόψεις αναγκαστικά από το χρόνο του συναισθηματικού connection, δηλαδή δεν θα κάνεις το σεξ πιο γρήγορο. Κάνουμε σεξ 2 ώρες, sorry, δουλεύω αυτόν τον καιρό, το κάνουμε 1 ώρα και 10 λεπτά και χτυπάει ξυπνητήρι. Δεν θα κάνεις αυτό το πράγμα. Θα κόψεις από το να πας σε ένα θέατρο, το να πας μαζί της κινηματογράφο, το να πάτε να φάτε έξω, από αυτά τα πράγματα. Δηλαδή το να κάτσετε να ράξετε απλά μαζί και τέτοια. Από αυτά θα κοπούν για να τρέξεις κάποιο project δυνατό. Τώρα, για ποιο λόγο δεν είναι πολύ περισσότερα τα MLTR. Εγώ πιστεύω ότι αυτοί είναι οι λόγοι που είπαμε. Δηλαδή, κάποια logistical θέματα που έχουν δεθεί. Φυσικά έχεις και ατυχίες που μπορεί να σκάσει κάποιος άλλος ο οποίος να δημιουργήσει πρόβλημα, την κλέψη, ας πούμε, και τέτοια πράγματα. Αλλά γενικότερα έχω παρατηρήσει ότι συμβαίνει τόσο σπάνια που είναι statistically insignificant. Δηλαδή προσωπικά στο retention, γιατί μιλάς τώρα για ένα retention θέμα, δεν είναι πρόβλημα. Αν θες να σου πω τα προβλήματά μου είναι στο lead generation και στο conversion. Στο conversion δηλαδή υπάρχει θέμα, γιατί όταν η γυναίκα προσπαθεί να ξέρει ότι σε θέλει, αλλά προσπαθεί με νύχια και με δόντια να σε γυρίσει σε ένα beta provider frame και εγώ απλά δεν το κάνω αυτό το πράγμα. Κάποιες θα τσινήσουν, θα νομίσουν ότι είσαι ακαλυμπράσεις, ότι είσαι το ένα στο το άλλο και θα φύγουν. Αυτό έγινε τώρα πριν από λίγες μέρες με μια καινούργια κοπελίτσα που μια χαρά όλα και σεξ και τέτοια και με το που γίνεται αυτό αρχίζει από την επόμενη μέρα μια πλήρης ανυπακοή. Πολύ λάθος timing. Εγώ διάβαζα το Sex and Rank εκείνες τις μέρες. Not good timing. Ήμουνα λοιπόν στο εξοχικό μου μαζί της. Είχαμε πάει εκεί πέρα για 4 μέρες. Και είναι δεύτερη μέρα τώρα. Μία ανυπακοή, δεύτερη, τρίτη. Της λέω, φύγαμε. Τα μαζεύουμε, την πάρω στο σπίτι της. Και τελείωσε το θέμα εκεί πέρα. Αυτό τώρα δεν έγινε για επίδειξη ισχύως. Αλλά πραγματικά ήταν πάρα πολύ. Δεν θα πω calculated, γιατί calculated δεν ήτανε. Ήταν όμως ορθολογιστικό. Ναι, υπήρχε μια συμβατότητα. Ναι, λέω ότι εγώ με αυτό το πραγματάκι δεν θα έχω σκοπό να κάτσω. Οπότε, τι να κάνουμε. Και πάμε παρακάτω. Οκ, άρα κάτι άλλο. Στατιστικά, οι ηλικίες που είναι πιο εύκολο είτε πιο δύσκολο, είτε υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο point που θα μπορεί να προσέξει κανείς. Κοίτα, οι ηλικίες, μπορώ να σου πω αυτή τη στιγμή τι γίνεται. Οι ηλικίες που έχω αυτή τη στιγμή είναι 22, 25 και 38, μια πιο μεγάλη. Λοιπόν,
Με τις τελευταίες, από πέρυσι που ήταν άλλες 3 νομίζω, ήταν 25, 19 και 26. Άρα είναι όλο το έργο. Ναι. Μην βάλουμε τώρα το 38, το οποίο είναι διάουσα περίπτωση, γιατί είναι μια πάρα πολύ σεξι γυναίκα που ενώ γενικά δεν είμαι του MILF εγώ με τη συγκεκριμένη. Είναι outlier. Ναι, είναι outlier. Είναι από 19 έως 26 εκεί. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι αυτό επειδή εκεί πιάνει. Είναι γιατί προσωπικά δεν πλησιάζω εγώ γυναίκες. Είναι τα δικά σου target σε αυτή την Ναι, ηλικία, είναι τα δικά μου target δηλαδή εκεί πέρα. Δεν είναι ότι είχαν κάτσει 10-28 και φύγανε επειδή δεν γουστάραν το frame. Δεν ασχολούμαι με αυτές τις ηλικίες. Είμαι πάρα πολύ αυτό που λέει και ο Slick του Youth and Beauty, ας πούμε, μικρές ηλικίες και τέτοια πράγματα. Λογικό. Ναι, γιατί έτσι και ως μυαλό δεν έχουν, οπότε τουλάχιστον να έχουν ωραία εμφάνιση. Okay. Ωραία, νομίζω δεν τα έχουμε εξαντλήσει όλα. Δεν ξέρω αν έχεις εδώ κάτι άλλο να προσθέσεις. Για κάτσε να δούμε, γιατί έχουμε και μια λίστα εδώ πέρα. Κοίταξε, γενικότερα το scalability μπορούμε να μιλήσουμε λίγο, δηλαδή το πόσες relationships μπορείς να έχεις την ίδια χρονική περίοδο. Είπαμε 2 κουβέντες. Πιστεύω ότι για τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου θα έπρεπε να βάλουν ένα cap στις 3. Παραπάνω, όχι. Κατά καιρούς, ακούμε από διάφορους ποάδες της Αμερικής ότι έχουν ένα rotation 7, 8, 9 γυναίκες. Εγώ δεν πιστεύω ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι είναι αλήθεια, αλλά μιλάνε για fuck buddies. Όχι MLTRs. Ναι, δεν μιλάνε δηλαδή ότι οι κοπέλες αυτές έχουν βρει κάποιους ανθρώπους με τους οποίους έχουν αποφασίσει ότι κάνουν σεκ, 1, 2, 3, 9, όσους θέλει, και όποτε βρουν χρόνο οι δύο και συγχρονιστούν, βρίσκονται για να παίξουν. Αυτό φυσικά επειδή δεν έχει καμία πίεση παρά μόνο το να σου έχει λείψει ο άλλος και να κάνεις ένα τηλέφωνο, τι θα γίνει, πότε θα σε δω, εσένα μου λείψες, δεν δημιουργεί κάποια πίεση. Αν όμως μιλάμε για LTR, όπου υπάρχει κάτι παραπάνω, εκεί δεν μπορεί η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου να διαχειριστεί πάνω από 3. Τώρα, το θέμα του στρες. Παίζεις και αυτό το θέμα. Ναι. Πάρα πολλοί κόσμος στρεσάρεται πάρα πολύ με το τι θα γίνει αν με πάρει άλλη τηλέφωνο ενώ είμαι εκεί κτλ. Και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα comfort zone το οποίο θα πρέπει να πουσαριστεί λίγο. Αλλά και πάλι αυτό είναι θέμα της γυναίκας ή του άντρα. Πάντα του άντρα είναι. Του άντρα είναι. Οπότε προσπαθώ να μην τα ρίχνω στις γυναίκες, που και αρκετά τους ρίχνουμε δηλαδή, εδώ πέρα δεν φταίνε. Είναι θέμα ότι πρέπει να διατηρηθεί αυτό το frame. Επίσης, δεν είναι για όλο τον κόσμο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ναι, όντως οι άντρες είναι expansive, θέλουν να έχουν πολλές γυναίκες, είμαστε φτιαγμένοι βιολογικά να μοιράζουμε τη χαρά γύρω-γύρω. Αλλά συναισθηματικά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν την πολύ παλεύουν με το να κάνουν ένα τέτοιο πράγμα. Δεν είναι υποχρεωτικό. Γιατί τι συμβαίνει, είναι λίγο σαν το peacocking. Όταν είχε βγει ο Mystery με τα. Πώς το λένε, με το φάρι χάτα από πάνω και με τα γυαλιά, είχαν αρχίσει να βλέπεις διάφορους γύρω-γύρω με μαύρα νύχια και τέτοια. Δεν είναι υποχρεωτικό να κυκλοφορείς έτσι. Έτσι και εδώ. Δεν είναι υποχρεωτικό αυτό το πράγμα. Γιατί το λέω για παιδιά που μπορεί να είναι λίγο πιο πολύ στην αρχή της πορείας τους. Δηλαδή, εμένα αυτό το πράγμα μου άρεσε από μικρή ηλικία. Η πρώτη φορά που είχα MLTR ήμουν 15. Δηλαδή, η πρώτη κοπελίτσα που άρχισα να βγαίνω, είχα παράλληλα άλλη μία που έβγαινα. Πριν κάνουμε σεξ και τέτοια πράγματα. Μετά για λίγο καιρό ήμουνα πολύ blue pill και μετά πάλι κατά τα 22 που ξεκίνησε σε πολύ πιο μόνιμη βάση αυτό το πράγμα. Και έβλεπα ότι το γουστάρω, ότι εμένα μου αρέσει. Αν κάποιος το δοκιμάσει και δεν του αρέσει, δεν χρειάζεται να πάρει κανένα το OK ούτε του νοήμονο, του Pickaman, ούτε του Slick, ούτε κανενός. Δηλαδή αυτό που τον κάνει εκείνον χαρούμενο και ευτυχισμένο. Για να δούμε λοιπόν. Affection, bonding. Αφήσαμε τίποτα άλλο. Ίσως το bonding, το οποίο θέλω να ζητήσουμε λίγο πώς αισθάνεσαι εσύ απέναντι σε όλες. Δηλαδή, δένεσαι με κάποιες από αυτές, με όλες, πώς το διαχειρίζεσαι. Κοίταξε, όπως είπαμε νωρίτερα, έχω την primary με την οποία υπάρχει δυνατό feeling. Δηλαδή, δεν θυμάμαι ακριβώς τις ορμόνες, αλλά δεν το λέω τώρα ποιες είναι. Βεζοπρεζίνη. Μπράβο, ναι, βεζοπρεζίνη και ποια είναι η άλλη. Ο κοιτοκίνη, ναι. Πιστεύω ότι με εκείνη βγαίνουν οι περισσότερες, είναι η βασική τέτοια. Και πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε μία τέτοια. Όταν δεν υπάρχει, το νιώθω ότι λείπει αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, σίγουρα
υπάρχουν συναισθήματα και με τις υπόλοιπες, απλά είναι πιο χαμηλό το level της όλης υπόθεσης. Η δυσκολία λοιπόν για να το βάλουμε όλο μαζί στο θέμα, για να κάνουμε ένα recapitulation ας πούμε, είναι ότι οι άντρες κάνουν από την αρχή το λάθος. Γνωρίζουν μια κοπέλα, τα δίνουν όλα στην αρχή και μετά όταν προσπαθήσουν να τη βάλουν σαν να είναι μέρος της ζωής τους, η άλλη έχει πάρει πια δικαιώματα. Και είναι σαν να πρέπει να ξαναπάρεις πίσω ό,τι έχεις δώσει και έχεις όλες αυτές τις φασαρίες. Να ξέρουμε όλοι μας ότι οι γυναίκες μονίμως θα έχουν κάποιον beta provider. Τα πράγματα που έχω δει μόνο τον τελευταίο 1,5 μήνα μου έχουν κάνει πάρα πολύ εντύπωση σε σχέση παρόλα αυτά που έχουμε δει και έχουμε διαβάσει. Δηλαδή, χθεσινό κοριτσάκι 17-18 χρονών, πάρα πολύ μαζεμένο, που έχει το αγοράκι του που είναι στην ίδια ηλικία, τρίτη ηλικίου. Έτσι. Και έχουμε βγει μαζί με μια κοινή παρέα αντίστοιχες ηλικίες, είναι 18 και 22. Λοιπόν, και της λέω, είσαι με αυτό το παιδάκι που σε είδα στο Facebook? Ναι, μου λέει. Γιατί δεν τον φέρει? Φέρει τον μαζί την επόμενη φορά. Και βγάζει ένα facial expression, ξέρεις που τα έχουμε μάθει και τα κοιτάμε πια αυτά, του γιατί να τον φέρω εγώ αυτόν μαζί? Δηλαδή, τι δουλειά έχει αυτός εκεί που πάμε και κάνουμε parading και έχουμε το value και έχουμε το είναι για άλλη δουλειά. Είναι για άλλη δουλειά αυτός. Είναι ο Βαστάζος. Δηλαδή, πραγματικά, τι δουλειά έχει το hired help, αυτός που καθαρίζει, ρε παιδί μου, πώς το λένε, το στάβλο και πλένει το αμάξι, στο να τρώει μαζί με την οικογένεια πάνω εκεί. Πραγματικά αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το ίδιο σκηνικό πριν από 3 εβδομάδες περίπου, είμαι στο αυτοκίνητο με μια κοπελίτσα, την οποία πηγαίνουμε σε κάτι μπουζού και κάτι τέτοια, την οποία την παίρνει τηλέφωνο ο γκόμενός της. Και όταν λέμε ο γκόμενός της, την προηγούμενη μέρα είχαν κάτι χαζοεπέτειο και να βλέπεις φυλάκια, τριαντάφυλλα, τούρτες, όλο το Facebook είχε γίνει τέτοιο. Έστελνε 7 φυλάκια ο ένας, έστελνε 10 φυλάκια αυτή. 15 φυλάκια μετά. Σιρόπια. Ναι, πραγματικά τέτοια πράγματα. Λοιπόν, και να το κλείνει. Όση ώρα είναι στο αμάξι μαζί μου. Και κάποια στιγμή μου λέει, sorry, όταν φτάνω, μου λέει, sorry, μισό λεπτό, με έχει πρίξει ο μαλάκας. Αυτά είναι. Φουλ ρε παιδί μου, κατευθείαν. Πάει εκεί. Πάμε μες στο μαγαζί. Αυτή γουστάρει να γίνει κάτι μεταξύ μας. Εγώ δεν έχω κάτσει ακόμα. Λοιπόν, πάμε στο μαγαζί. Βλέπει την άλλη, τη δικιά μου. Καταλαβαίνει ότι κάτι παίζει με μένα και αυτή είναι. Και πάει και την κάνει befriend. Δηλαδή δεν μπαίνει σε jealousy και κόντρα και τα λοιπά και τέτοια. Κανονικά, ό,τι διαβάζουμε, ότι γίνεται με τα πυθίκια. Με τους χιμπατζίδες. Δηλαδή, το καινούριο female πάει και κάνει grooming και τέτοια. Κανονικά έλαψε την. Έπιανε τι ωραία που είναι τα μαλλιά σου, τι ωραία που είναι τα δίδυα κτλ. Για να γίνουν φιλενάδες και να υπάρχει αυτό το access. Και να έχει και information, έτσι. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Αν εγώ πάω εκείνη την ώρα και στις 2, αφού γίνει και με αυτήν και τους πω, κοριτσιά, εγώ το ξέρετε το σπιδάκι τις 2, έτσι, και κανονίστε μεταξύ σας ποια θα έρχεται ποια μέρα, εκεί θα χτυπήσει ο εγωισμός και το ότι η μία θα θεωρήσει την άλλη σλάτη και μπορεί να την κάνουν και οι δύο. Όσο όμως αυτό το πράγμα δεν έχουμε πει τίποτα, δεν υποθεί κουβέντα και όλο είναι subcommunicated, γι' αυτό μας λέει ο Slick, there is no verbal, δεν αναφέρεται στις ρουτίνες. Τα πράγματα πηγαίνουν μια χαρά. Είναι μια κατάσταση secret society, ουσιαστικά. Ναι. Και η πλάκα ήταν ότι αφού κλείνει το τηλέφωνο εκείνη, με παίρνει εμένα μια άλλη, η οποία μου λέει ότι ξέρεις, είδε ο γκόμενός μου ότι ήμασταν προχθές σε ένα μαγαζί και θα σου στείλει, θέλει να σου στείλει, νομίζω ότι σου στείλει μήνυμα στο Facebook. Και όντως ο άλλος με έχει κάνει ad στο Facebook και μου έχει στείλει μήνυμα. Γιάννη, είσαι εκεί, θέλω να σε ρωτήσω κάτι, ξέρω εγώ. Ένα τέτοιο πράγμα. Και αρχίζω να τη δουλεύω εγώ την άλλη, μπροστά στην άλλη, οπότε αυτό χρησιμοποιείται σαν secret society για αυτή που ήταν μαζί μου, για να δει ότι έτσι είναι η ζωή μας και παίζουμε και διασκεδάζουμε και τέτοια και δεν έγινε τίποτα και δεν παρεξηγιόμαστε και όλο αυτό το πράγμα. Έτσι που λέμε τα MLTR. Εσένα το δικό σου ποιο είναι το πλάνο επί του συγκεκριμένου θέματος? Κοίταξε, εγώ ήμουνα σε μια πορεία τώρα τα τελευταία χρόνια που είχα στρέψει το focus μου λίγο στο κομμάτι του wealth. Είχα δηλαδή ένα στόχο να ανέβω ένα επίπεδο ανεξαρτητοποίησης, το πούμε έτσι, να μην έχω κάποιον πάνω από το κεφάλι μου. Οπότε είχα μείνει λίγο εκτός του social game, ας το πούμε έτσι. Και είχα μείνει με μία κοπελίτσα μόνο που την έβλεπα σε fixed χρονικά διαστήματα, πολύ χαλαρά κτλ. Για να μην μου τρώει χρόνο.
αλλά τώρα θα κάνω το comeback. Ναι, τώρα που τα κατάφερες με το θέμα της ανεξαρτητοποίησης και συγχαρητήρια, maximum respect από μένα. Και τώρα ετοιμάζεται το comeback, έτσι. Ναι, ετοιμάζεται δυναμικό comeback. Οπότε... Δυναμικό comeback από τον Big Up Man. Το έχουμε. Τώρα έχεις κάνει commit εδώ πέρα κανονικά, στο YouTube μέσα. Οπότε ήταν πολύ χρήσιμα όλα αυτά τα και tactics και strategy και όλο το πλαίσιο αυτό για τα MLTRs για να το βάλω λίγο πιο δυναμικά στο παιχνίδι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Οπότε νομίζω ότι αρκετά είπαμε για το συγκεκριμένο θέμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα και τις κουβέντες. Και ελπίζω να σας βοηθήσαμε λίγο με αυτά που είπαμε και θα τα πούμε σύντομα πάλι την επόμενη φορά, στο επόμενο επεισόδιο με έναν καινούριο φανταστικό καλεσμένο. Γεια χαρά. Γεια χαρά.